Σήμερα θα κάνουμε εγκατάσταση GPS tracking σε ένα αγροτικό. Έχουμε κάνει μια προεργασία εδώ. Έχουμε πάρει κλέφτη, έχουμε βάλει να πάρουμε συνεχόμενο ρεύμα κλέφτη για να μπορεί να δουλεύει το GPS tracking σε ένα αγροτικό Nissan πετρέλαιο. Θα παίρνει η τροφοδοσία από ένα γκατζετάκι USB, όπως βλέπετε, που βγάζει δύο θύρες USB, γιατί δουλεύουν, τα συγκεκριμένα είναι 5V. Το συγκεκριμένο GPS tracking είναι πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Απλώς για να λειτουργήσει θέλει μια κάρτα SIM που πληρώνουμε για να έχουμε μονάδες και να έχουμε και Wi-Fi 4G για να πιάνει τα σήματα.